Και αφορμή έχουν σταθεί μερικά ανέκδοτα που μπορεί να είναι πραγματικές ιστορίες και γίνονται ανέκδοτα. Ναι, έτσι, πρόσφατα ανεβάσαμε στο Facebook Τσόκαφε με 104,8 ένα ανέκδοτο το οποίο είχε να κάνει με οδοντίατρο. Ναι. Και μας στέλνει μήνυμα. Ποιο ήταν το ανέκδοτο αυτό? Ποιο ήταν το ανέκδοτο αυτό? Για θυμηθείτε λίγο, ποιο ανέκδοτο ήταν αυτό? Πηγαίνει μια γυναίκα που λέτε στον οδοντίατρο, κάθεται στην καρέκλα, ανοίγει το στόμα και της λέει ο γιατρός: μια μικρή τομούλα θα είναι, θα τη σφραγίσουμε ρε παιδί μου, και όλα καλά. Με το που βάζει μπροστά το τροχό, η γυναίκα ξαφνικά με το χέρι της πιάνει τα χαμνά του γιατρού και τα σφίγγει. Της λέει ο γιατρός: τι έπαθες πουλάκι μου, τι έγινε, πρόσεχε, γιατί κρατάς κάτι πολύ σημαντικό στα χέρια σου, γιατρέ. Εμείς δεν θα πονέσουμε ένας τον άλλον, εντάξει? Αφορμή αυτό το ανέκδοτο που λέτε που ανέβηκε στα social media, έχουμε τη φίλη την Τίνα, η οποία μας έστειλε μήνυμα και λέει: παιδιά, αυτό δεν είναι ανέκδοτο, είναι πραγματική ιστορία που μου έχει τύχει. Πες μου ότι το έχει κάνει η Τίνα. Καλημέρα, Τίνα. Τι κάνουμε? Καλά είμαστε, εσύ τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Από πού τηλεφωνείς, Τίνα? Εδώ, από νόμο Αττικής. Έχεις κάνει εσύ αυτό που μου περιέγραψε ο Γιώργος το ανέκδοτο? Παιδιά, δυστυχώς. Δυστυχώς, είναι αλήθεια. Πόνεσε ο γιατρός, Τίνα. Απ' την αρχή πάρτο. Μπαίνεις μέσα στο ιατρείο. Είχα πάει ο οδοντίατρος στο δικό μου να βγάλω ένα φρονιμίτη. Ναι. Και επειδή έχω ένα θέμα με τον οργανισμό μου και δεν με πιάνουν οι ναρκώσεις, μου λέει: θα σε στείλω, μου λέει, σε ένα νοσοκομείο, σε ένα γιατρό μου, φίλο μου. Θα σου κάνει την ένεση. Δεν θα καταλάβεις τίποτα. Mm-hmm. Και θα φύγεις μετά, μου λέει, και θα σου εδώ, μου λέει, να κάνουμε την εξαγωγή. Oh. Εντάξει. Ωραία. Φεύγω λοιπόν εγώ, ωραία και καλά. Πάω λοιπόν στο νοσοκομείο που ήταν στρατιωτικό. Μπαίνω μέσα, λέω: γεια σα, γεια σα, από τον τάδε, μου λέει, ναι. Καπελάκι, παπουτσάκι, αρομπάκι, ιστορίες. Έτοιμη. Μου ξαμπλώνει λοιπόν αυτό στην καρεκλίτσα τέρμα. Ναι. Αλλά η οποία βέβαια αυτά τα καθίσματα δεν είναι όπως είναι στον οδοντίατρο, είναι λίγο πιο στενά, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μα για να μην φεύγετε. Μάλλον. Λοιπόν, οπότε λοιπόν ξαφνικά το ξαπλάρει κάτω ο τύπος, ναι, σοβαρός και αυτά. Δεν του έπαιρνε κουβέντα ούτε. Τι να πω τώρα. Τίποτα. Τέλος πάντων, πάει να μου κάνει την ένεση, βάζει το πρώτο. Μου λέει: ανοίχτε, μου λέει, το στόμα σας και αυτά. Το ανοίγω, όλα ωραία και καλά. Του λέω: γιατρέ, εγώ σιγά. Γιατί ήταν από την πάνω πλευρά δεξιά και ο φρονιμίτης μου ξεκίναγε κοντά σχεδόν στο μάτι. Αμαν, χτύπαγε νεύρο, ναι. Και ξαφνικά λοιπόν, όπως ήταν λοιπόν ο όρθιος αυτός, ναι, ήταν λοιπόν το έμβολο της ένεσης. Και τι να μου το βάλει σιγά σιγά, ενώ του είχα πει νωρίτερα σιγά σιγά. Ξαφνικά κάνει μία και σου λέει: μπα, και μου το ρίχνει όλο. Αγώνεσα καλέ. Εγώ ένιωσα εκείνη την ώρα, λες και μου καίγανε το μάτι με φωτιά. Φωτιά. Πώς σου βάζουν στο μάτι να καείς? Παιδιά, δεν είχα από πού να κρατηθώ. Ήταν. Τι να πω τώρα. Δεν είναι. Τα 53 μου κιλά, δηλαδή. Δεν είχα από πού να κρατηθώ. Τα είπες όλα. Βρήκα χερούλι. Παιδιά, η κίνησή μου ήταν αστρεπία. Τον εβουτάω, χράχ με τη μία. Αυτό δεν είναι αξί. Όσο λοιπόν εγώ το βούτι, τον βούταγα και τον ζούλαγα, να το πω έτσι. Τώρα. Λοιπόν, αυτός βάζει τις φωνές, ναι, του φεύγει η ένεση από το χέρι. Α, να ουρλιάζει, να χαλάει τον κόσμο. Πρέπει να πόνεσαι, φαντάζομαι. Χαλή... Γιώργο, τι λες? Παιδιά, ναι, τι εγώ... να πόνε. Πόνε, κοίτα, Δίνα μου, πόνεσαι εγώ που το άκουσα. Το αποτέλεσμα, αυτός είχε γονατίσει. Πώς γονατίζουν τώρα οι πιστοί? Ναι. Να ουρίεται. Αυτός μπορεί να είναι ακόμα γονατιστός. Παιδιά, ακόμα να πονάει. Και γυρνάει ο γιατρός και σου λέει: τώρα μπορείτε να πάτε στον οδοντίατρο. Σοκαφέ Morning Show.